Αναστασία Νουλάδα, Ουλάδα, στη Θεσσαλονίκη μπήκαν έναν ομάδα. Εμπρότος είναι Ελλάδα, εμπρότος είναι Ελλάδα, ΠΑΟΚ, ΠΑΟΚάρα. Ιωσήφιδης, Φουντοκίδης, Γουρνάρης, Γουρνάρης, ο Αποστολίδης κι ο Σύφουνας Παρίδης. Τεμετέρα παιδιά, τεμετέρα παιδιά, Λάση Μακεδονία. Χασλανίδης, Τερζάνιδης, Σαράφης, Σαράφης, τσερίζνε τα δίχτυα και κλειδώνε ο σπίτι. Τεμετέρα παιδιά, τεμετέρα παιδιά, Λάση Μακεδονία. Ο Φουρτουλάς Αμόγατος, Ενάτος, Ενάτος, ήρθε στη Σερβία, στη Μακεδονία. Στον ΠΑΟΚ, ΠΑΟΚάρα, ΠΑΟΚ, ΠΑΟΚάρα, Ποντιακόν ομάδα, Ποντιακόν ομάδα, εμπρότος είναι Ελλάδα. Αναστασία της Πέλιος και Κούδας, και Κούδας, ο Γερμανίδης μάγος έρθε στη Ρουμανία, στη Μακεδονία. Στον ΠΑΟΚ, ΠΑΟΚάρα, Ποντιακόν ομάδα, Ποντιακόν ομάδα, εμπρότος είναι Ελλάδα.